Γεια σας φίλες και φίλοι, και καλωσορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο του καναλιού μας. Είμαι ο Γιώργος και χαίρομαι πολύ που είστε και πάλι εδώ. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ τι ακριβώς κάνει το σώμα σας τις ώρες που εσείς παραδίνεστε στην αγκαλιά του Μορφέα? Μπορεί να νομίζετε ότι απλά ξεκουράζεστε, αλλά η αλήθεια είναι πως κάτω από την επιφάνεια συμβαίνει ένας ολόκληρος κόσμος μυστηριωδών και συναρπαστικών διαδικασιών. Ο ύπνος δεν είναι απλά μια παύση, αλλά μια ενεργή κατάσταση, γεμάτη εκπλήξεις που είναι ζωτικής σημασίας για την υγεία και την ευεξία μας. Στο σημερινό βίντεο λοιπόν θα βουτήξουμε βαθιά σε αυτό τον μυστηριώδη κόσμο και θα εξερευνήσουμε μαζί 10 παράξενα, απίστευτα, αλλά και απολύτως φυσιολογικά πράγματα που συμβαίνουν στο σώμα μας όταν κοιμόμαστε. Από την προσωρινή παράλυση μέχρι τις εκρήξεις δημιουργικότητας του εγκεφάλου μας, θα ανακαλύψουμε τα μυστικά που κρύβει η νύχτα και θα καταλάβουμε καλύτερα αυτό το 1/3 της ζωής μας που περνάμε κοιμόμενοι. Ετοιμαστείτε να εκπλαγείτε με τις απίθανες ικανότητες του ανθρώπινου σώματος. Πριν ξεκινήσουμε, αν σας αρέσει αυτού του είδους το περιεχόμενο και θέλετε να μαθαίνετε συνεχώς νέα και ενδιαφέροντα πράγματα, μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι και να πατήσετε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα νέο μας βίντεο. Η υποστήριξή σας είναι πολύτιμη για εμάς και μας δίνει δύναμη να συνεχίζουμε. Πάμε τώρα να δούμε τι συμβαίνει όταν κλείνουμε τα μάτια μας. Κατά τη φάση του ύπνου REM, οι μύες σου παραλύουν για να μην κάνεις τις κινήσεις που ονειρεύεσαι. Ο εγκέφαλός σου δεν ξεκουράζεται. Αντίθετα, επεξεργάζεται πληροφορίες της ημέρας και δημιουργεί τα πολύπλοκα σενάρια των ονείρων. Το σώμα σου μειώνει ελαφρώς τη θερμοκρασία του, σαν ένας έξυπνος τρόπος για να εξοικονομήσει πολύτιμη ενέργεια. Στη φάση REM, τα μάτια σου κινούνται γρήγορα κάτω από τα κλειστά βλέφαρα, ακολουθώντας τις εικόνες των ονείρων. Αυτά τα ξαφνικά τινάγματα, γνωστά ως hypnic jerks, συμβαίνουν καθώς οι μύες χαλαρώνουν κατά την αποκοίμηση. Κατά τη διάρκεια του ύπνου, το σώμα σου παράγει περισσότερα κύτταρα που καταπολεμούν τις λοιμώξεις, ενισχύοντας την άμυνά σου. Ο ύπνος είναι, ξέρετε, σαν θεραπεία ομορφιάς, καθώς τα κύτταρα του δέρματος αναπλάθονται με πολύ ταχύτερο ρυθμό. Μπορεί να σηκωθείς για μια βόλτα ή να κάνεις ολόκληρες συζητήσεις, χωρίς να θυμάσαι τίποτα το πρωί. Το σώμα σου απελευθερώνει αυξητική ορμόνη, απαραίτητη για την ανάπτυξη και την επισκευή των μυών και των ιστών. Τα όνειρα και οι εφιάλτες είναι ο τρόπος του μυαλού να επεξεργάζεται συναισθήματα και φόβους σε ένα ασφαλές περιβάλλον. Φτάσαμε στο τέλος αυτού του ταξιδιού στον κόσμο του ύπνου. Ελπίζω να βρήκατε αυτές τις πληροφορίες τόσο συναρπαστικές όσο και εγώ και να είδατε με άλλο μάτι τη διαδικασία της νυχτερινής ξεκούρασης. Όπως είδαμε, το σώμα μας είναι μια απίστευτη μηχανή που δουλεύει ασταμάτητα, ακόμα και όταν εμείς νομίζουμε ότι είμαστε σε πλήρη αδράνεια. Από την παράλυση που μας προστατεύει μέχρι την αναγέννηση των κυττάρων μας, κάθε νύχτα είναι μια περιπέτεια αυτοσυντήρησης και επεξεργασίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μέχρι το τέλος. Η παρουσία και η συμμετοχή σας είναι αυτό που δίνει νόημα σε αυτό που κάνουμε. Ελπίζω να μάθατε κάτι νέο και χρήσιμο σήμερα. Αν σας άρεσε το βίντεο θα το εκτιμούσα αφάνταστα αν αφήνατε ένα like για να μας υποστηρίξετε και φυσικά, αν δεν το έχετε κάνει ήδη, πατήστε το κουμπί της εγγραφής για να γίνετε μέλος της παρέας μας και να μην χάσετε τα επόμενα ενδιαφέροντα θέματα που ετοιμάζουμε. Θα ήθελα πολύ να ακούσω τις σκέψεις σας. Αφήστε ένα σχόλιο παρακάτω και πείτε μου ποιο από τα 10 παράξενα γεγονότα σας έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση ή αν έχετε ζήσει εσείς κάποια από αυτές τις εμπειρίες όπως τα τινάγματα ή η υπνολαλία. Ανυπομονώ να διαβάσω τα σχόλιά σας και να τα πούμε ξανά στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, να είστε όλοι καλά και να έχετε όνειρα γλυκά.